Πάμε Άριστο! Go Αριστό! Ο κύριος Μαρκογιαννάκης στην γραμματεία. Παραλαμβάνω ο κύριος Μαρκογιαννάκης στην γραμματεία. Παίρνα! Good. Το δεξί το γόνατο έξω, μην βάλετε λαρίβα. You know your game, Αριστό. Πρόσεχε το χέρι σου. Πρόσεχε το χέρι, στρίχτο. Take this arm out. Ρίξτε τα κιλά σου απάνω του. Ρίξτε τα κιλά σου απάνω του. Στρίψε τον αγώνα. Pressure him. Τελευταία προειδοποίηση. Απόστολος Γεωργιόπουλος στο τατάμι έψιλο. Απόστολος Γεωργιόπουλος στο τατάμι έψιλο. Τελευταία προειδοποίηση.